και καλωσορίζουμε εδώ στο στούντιο τον γιατρό μας, τον Δημήτρη τον Σταύρου. Είναι πλαστικός επανορθωτικός χειρουργός. Γεια σας, καλώς ήρθατε. Καλημέρα. Τι κάνετε, καλά είστε? Μια χαρά, μια χαρά. Λοιπόν, θα πάμε τώρα να το δούμε λίγο από την άλλη μεριά, την πλαστική, από την άσχημη πλευρά, θα έλεγε κανείς. Μία τέλος πάντων επεμβατική πλαστική. Όχι, κάτσε. Πλαστική επέμβαση χειρουργική. Ναι, πλαστικής. Πολύ ωραία. Συγγνώμη, αλλά το μυαλό μου είναι στην προηγούμενη συζήτηση ακόμη. Γιατροί, αντιλαμβάνεστε ότι ένας αχταρμάς υπάρχει στο μυαλό μας. Μια επέμβαση τη θέλει το η αλήθεια. Να τα ξεκαθαρίσουμε λίγο. Ναι. Πολύ ωραία. Λοιπόν, καταρχάς, ποιες επιπλοκές μπορούν να προκύψουν από μια πλαστική επέμβαση? Ωραία. Να ξεκαθαρίσουμε καταρχάς ότι οι χειρουργικές επιπλοκές σε μια χειρουργική επέμβαση είναι πάρα πολύ φυσιολογικές και είναι και αναμενόμενες. Η μοναδική χειρουργή γενικά, δεν μιλάω μόνο για πλαστικούς, αλλά αυτό ισχύει για όλα τα επαγγέλματα, για όλες τις κατηγορίες χειρουργών, έχουν επιπλοκές στις χειρουργικές τους επεμβάσεις. Οι μοναδικοί χειρουργοί που δεν έχουν επιπλοκές είναι αυτοί που δεν χειρουργούν. Μάλιστα. Κατανοητό. Αυτό είναι κατανοητό και πρέπει να γίνει κατανοητό από τον κόσμο, γιατί όταν πηγαίνουν για συμβουλές για να ακούσουν έναν χειρουργό για μια χειρουργική επέμβαση, εάν αυτός ο συγκεκριμένος χειρουργός παρουσιάσει τέλος πάντων την επέμβαση ή την οποιαδήποτε θεραπεία ως κάτι πάρα πολύ απλό, ως κάτι το οποίο γίνεται μέσα σε μία νωρίτσα, θα είναι όλα καλά, δεν θα πάτεις απολύτως τίποτα, μην ανησυχείς, τότε το καλύτερο που έχει να κάνει είναι να ανοίξει την πόρτα του ιατρείου και να φύγει. Αν ο ασθενής δεν ρωτήσει για τις επιπλοκές, ο γιατρός είναι υποχρεωμένος να τις αναφέρει στον ασθενή? Ναι, βεβαίως και είναι υποχρεωμένος να τις αναφέρει. Είναι υποχρεωμένος να τις αναφέρει γιατί στην όλη συμβουλευτική που θα κάνει στον ασθενή, ένα μέρος αυτής της συζήτησης που θα έχουμε με τον ασθενή συμπεριλαμβάνει και τις επιπλοκές της. Το κάνετε εσείς ως γιατροί? Οπωσδήποτε. Μα είναι απαραίτητο να γίνει αυτό και είναι απαραίτητο να γίνει γιατί πριν από την επέμβαση είναι επίσης απαραίτητο ο ασθενής να έχει τη συνένεση του ιδίου για να προχωρήσει σε οποιαδήποτε επέμβαση ή οποιαδήποτε θεραπεία για τον ασθενή. Γι' αυτό και πρέπει να υπογράψει. Το χαρτί το οποίο θα υπογράψει ο ασθενής πάνω απαριθμούνται μάλλον σε αυτόν το χαρτί όλες αυτές οι πιθανές επιπλοκές. Δεν είναι με μικρά γράμματα όπως τα συμβόλαια της τράπεζας. Όχι, αντιθέτως πρέπει να είναι με τα μεγαλύτερα γράμματα και πρέπει να είναι και με bold letters, απλά και μόνο. Όχι για να προστατευτούμε εμείς οι γιατροί, δηλαδή πρέπει να το αντιληφθεί και αυτόν ο κόσμος. Έτσι, καμιά φορά διαρωτάται ο κόσμος, μου τα λέει αυτά, μου λέει να υπογράψω τώρα εδώ αυτό το χαρτί για να προστατευτώ εγώ ίδιος αν πάθω κάτι. Να προστατευτεί ο γιατρός αν πάθω εγώ κάτι. Δεν είναι αυτός ο λόγος. Ο λόγος είναι γιατί όταν προχωρούμε σε μια χειρουργική επέμβαση ή σε οποιαδήποτε θεραπεία ιατρική, πρέπει να ξέρουμε τι πάμε να κάνουμε. Μάλιστα. Ποια είναι η πιο συνηθισμένη πλαστική επέμβαση που γίνεται, έτσι, να μιλήσουμε και με αυτά παραδείγματα, γιατρέ? Μια πάρα πολύ συνηθισμένη πλαστική επέμβαση και είναι και πολύ πιο συχνή. Της μόδας αυτή την περίοδο, θα έλεγα, είναι οι χειρουργικές επεμβάσεις στο στήθος. Μια αυξητική στήθους, ας πούμε. Και μπήκε μέσα ο χαρτζούλιας. Την κατάλληλη στιγμή. Ποιες είναι οι επιπλοκές, οι πιο συνηθισμένες επιπλοκές στην επεμβατική στήθους? Μια συνηθισμένη επιπλοκή, ας πούμε, συνηθισμένη μεταξύ, να πούμε ότι όταν μιλάμε για συνηθισμένες επιπλοκές, μιλούμε για επιπλοκές της τάξης του 1%, 2% στις επεμβάσεις. Αυτά είναι αποδεκτά ποσοστά για μια χειρουργική επιπλοκή. Μην φανταστεί κάποιος ότι συμβαίνει στις μισές. Μας λέτε ότι μια επέμβαση έχει 98% επιτυχία. Εξαρτάται πώς καθορίζεις την επιτυχία. Ναι. Έχει πολύ μικρές πιθανότητες για να έχει κάποιες επιπλοκές. Και θέλετε να πούμε. Και το επιτυχία είναι το άλλο, γιατί το αποτέλεσμα οπτικά μπορεί να μην είναι ακριβώς. αυτό που θέλει. Βασικά, εκείνο που πρέπει να καθορίσουμε τι είναι επιπλοκή. Έτσι. Επιπλοκή ουσιαστικά είναι οποιαδήποτε παρέκκληση από το επιθυμητό αποτέλεσμα ή από την επιθυμητή πορεία που μπορεί να έχει μια χειρουργική επέμβαση. Τώρα, αυτή η παρέκκληση, αν είναι μεγάλη, αν είναι μικρή, αν θα δημιουργήσει σοβαρά προβλήματα στον ασθενή, είναι μια άλλη υπόθεση. Μας είπατε ποια είναι η επιπλοκή? Η επιπλοκή μπορεί να είναι ένα μικρό αιμάτωμα, μπορεί να είναι συλλογή υγρού. Δηλαδή του χειρουργείου, αυτό μια λέμε κλασική τώρα. κίνδυνη, μια λίμωξη για παράδειγμα. Αν μου επιτρέπετε, σημαντικό δεν είναι να πούμε ποιες είναι οι επιπλοκές. Σημαντικό είναι να πούμε πώς μπορούμε να τις αποτρέψουμε αυτές τις επιπλοκές. Εγώ ακούγοντας θέλω να ξέρω τι μπορώ να πάθω, δηλαδή τι είναι αυτό που μπορώ να πάθω από μια αυξητική στήθος, ας πούμε. Ενδεχομένως, ναι. Οι επιπλοκές που συμβαίνουν είναι οι επιπλοκές που συμβαίνουν σε όλες τις επεμβάσεις. Όπως είναι οι λοιμώξεις,
το αιμάτωμα, οι άσχημες ιουλές, για παράδειγμα, η συλλογή υγρού, μεγάλες ασυμμετρίες. Η ιουλή, μη μου πείτε, δεν είναι θέμα του γιατρού αυτό, κύριε? Όχι. Δεν είναι θέμα του γιατρού. Δεν είναι θέμα του γιατρού. Και δει στην πλαστική χειρουργική, που όλοι πιστεύουν ότι όταν ράψεις, ας πούμε, το δέρμα, όταν το ράψει ένας πλαστικός, πρέπει να μην φαίνεται τίποτα. Αυτό δεν ισχύει. Υπάρχει μια ρήξη που λέει «Plastic surgery cannot erase without a trace». Και αυτό ισχύει. Δεν μπορείς να κόψεις το δέρμα και να μην υπάρχει τίποτα μετά. Πάντα θα μείνει πίσω μία ουλή. Το πόσο καλή θα είναι αυτή η ουλή εξαρτάται ναι μεν σε έναν βαθμό από τον πλαστικό χειρουργό, αλλά θα έλεγα ότι περισσότερο εξαρτάται από το ίδιο το άτομο, το πώς επουλώνει δηλαδή ο οργανισμός. Και αυτό δυστυχώς δεν μπορεί. Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να σε χειρουργείο κιόλας, γιατί θα επουλωθεί. Και φτάνουμε στο σημείο. Ξεχωρίζει τον καλό από τον κακό γιατρό, κύριε Σταύρο. Φτάνουμε στο σημείο. Αυτό που σας έλεγα πριν, πώς μπορούμε να μειώσουμε αυτές τις επιπλοκές. Εδώ είναι που πρέπει να γίνεται η σωστή επιλογή του επαγγελματία υγείας, τον οποίο θα δείξουμε την εμπιστοσύνη μας. Υπάρχουν τσαρλατάνοι στον τομέα σας? Υπάρχουν πάρα πολλοί. Στην Κύπρο? Στην Κύπρο και παγκοσμίως υπάρχουν τσαρλατάνοι. Στην Κύπρο μας ενδιαφέρει εμάς. Στην Κύπρο υπάρχουν πάρα πολλοί. Και τι εννοώ με αυτό? Υπάρχουν πρώτα απ' όλα γιατροί οι οποίοι λένε ότι είναι πλαστική χειρουργία, ενώ δεν είναι πλαστική χειρουργία. Πού να το ξέρω εγώ? Ο καλύτερος τρόπος για να το μάθετε αυτό είναι πρώτα απ' όλα να ενημερωθείτε από την εταιρεία της πλαστικής χειρουργικής που έχουμε εμείς εδώ στην Κύπρο. Αν είναι εγγεγραμμένη, ένα απλό τηλέφωνο μπορείτε να το μάθετε αυτό. Από το Υπουργείο Υγείας μπορείτε να τηλεφωνήσετε. Μπορεί κάποιος να λέει ότι είναι πλαστικό. Να σας πω παραδείγματα. Μπορεί κάποιος να λέει ότι είναι πλαστικός χειρουργός. Αν πάρετε τηλέφωνο στο Υπουργείο Υγείας, να είναι εγγεγραμμένος ως απλός γιατρός. Ή να είναι εγγεγραμμένος, να μην πω ειδικότητες για να στοχοποιήσω, αλλά μπορεί να είναι οτιδήποτε άλλο εκτός από πλαστικός χειρουργός. Γι' αυτό πρέπει εμείς ήδη να ενημερωνόμαστε. Μάλιστα. Άρα, ένας τρόπος είναι αυτός. Ο δεύτερος τρόπος είναι να επιλέξουμε έναν γιατρό ο οποίος, ο πλαστικός χειρουργός δηλαδή, που θα κάνει μια επέμβαση πλαστικής χειρουργικής, έχει εκπαιδευτεί στο να διορθώνει ή να αποτρέπει πρώτα και να διορθώνει μετέπειτα αυτές τις επιπλοκές. Μάλιστα. Το άλλο παράδειγμα, δυστυχώς υπάρχει ένα μεγάλο φαινόμενο στην Κύπρο τα τελευταία χρόνια, το οποίο είναι πολύ επικίνδυνο και δεν έχει αναφερθεί στον κόσμο. Αυτοί που τους λέω εγώ αλεξιπτοδιστές είναι αυτοί που έρχονται στην Κύπρο για 1-2 μέρες τα Σαββατοκυριακά, διενεργούν 1-2 επεμβάσεις σε χώρους οι οποίοι δεν είναι αποδεκτοί με τα ιατρικά δεδομένα, ώστε να γίνονται επεμβάσεις, τέλος πάντων. Βρίσκουν πολλούς όμως θαυμαστές αυτοί, έχω να σας πω. Βρίσκουν, γιατί εδώ στην Γιατί είναι το όνομα, ας πούμε. Ένα παράδειγμα είναι αυτό. Εντός εισαγωγικό δεν είναι τυχαία ονόματα. Ναι, είναι το όνομα, ας πούμε, που φέρνουν μαζί τους, πιστεύετε? Νομίζω ότι δεν είναι το όνομα, αν με ρωτάτε εμένα. Κοιτάξτε, είναι αυτή. Η φιλοσοφία του έχετε κάποιος από το εξωτερικό, ας πούμε, αυτό που μας τρώει εδώ. Δυστυχώς, το οποίο δεν το έχουμε αντιληφθεί, ότι πλέον οι γιατροί που βρίσκονται στην Κύπρο είναι πολύ καλύτεροι από πολλούς γιατρούς του εξωτερικού. Το πρώτο είναι αυτό. Αυτή είναι η αλήθεια. Πλέον η ιατρική είναι παγκόσμια. Εμείς εκπαιδευόμαστε στο εξωτερικό, εκπαιδευόμαστε στην Κύπρο, ξέρουμε τι γίνεται σε όλον τον κόσμο. Πηγαίνουμε σε συνέδρια. Το ένα είναι αυτό. Το δεύτερο είναι, έχουμε αυτή την νοοτροπία στην Κύπρο, αν εσύ πας να πεις στις φίλες σου, ότι ξέρεις, έλα να πάμε στο τάδε μέρος, θα έρθει ο τάδε γιατρός, άκουσα ότι είναι καλός. Εύκολα επηρεαζόμαστε. Από στόμα σε στόμα γίνεται η διαφήμιση στην Κύπρο, δεν είναι? Και η δυσφήμιση και η διαφήμιση. Αυτοί οι γιατροί που έρχονται στην Κύπρο. Απ' την άλλη, δεν είναι κακό κι αυτό. Άμα ένας γιατρός έχει καλό όνομα, κύριε Σταύρου, γιατί να μην τον προτιμήσουμε? Ναι, αλλά αν εσύ φέρεις τη φίλη σου κοντά μου, εγώ θέλω η φίλη σου να με ελέγξει εμένα πριν να έρθει κοντά μου. Πώς θα σας ελέγξει? Με το να με ρωτήσει διάφορα πράγματα, με το να ψάξει ποιος είμαι, με το να δει το βιογραφικό μου, που εκπαιδεύτηκα. Εννοείται ότι αυτοί που έρχονται και φεύγουν. Άρα, εγώ αν έχω αύριο μια επιπλοκή με την επέμβαση που έκανα, πού θα αποταθώ? Θα πάω να τον βρω στο εξωτερικό, να τον φέρω πίσω? Όλοι αυτοί αποτείνονται σε εμάς που είμαστε εδώ στην Κύπρο εκ των υστέρων. Δηλαδή, έρχονται για 2 μέρες, κάνουν μια χειρουργική επέμβαση, φεύγουν. Και μεταξύ, πολλοί από αυτούς είναι και παράνομοι. Έτσι, δεν έχουν τα κατάλληλα έγγραφα, τις κατάλληλες άδειες εδώ στην Κύπρο, ασφάλειες, δεν πληρώνουν φόρος. Να μην αρχίσουν να τα κατονομάζουν, γιατί έχουν καταγγελθεί. Φεύγουν μετά από 2 μέρες, πάνε πίσω στη χώρα τους και όλοι αυτοί οι ασθενείς που έχουν τα προβλήματα καταλήγουν σε εμάς. Έχετε σηκώσει ποτέ το τηλέφωνο να καταγγείλετε στο σύνδεσμο που έχετε ή στο Υπουργείο Υγείας τσαρλατάνο γιατρό? Έχουμε καταγγείλει πάρα πολλές φορές αυτό το πράγμα. Έχουμε κάνει επίσημες. Παραμένουν. Βεβαίως, δεν έχει γίνει απολύτως τίποτα.
Θα κλείσουμε με αυτό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, γιατρέ. Τέλεια. Λοιπόν,